Έχουμε έρθει εδώ με το Renegade για να φτιάξουμε. Ποιο? Καλώς τα βαστόρια. Σούζα το Jimny. Το στιχάκι έξω, λιγκλόγκ. Τάλαρο στο τηλέφωνο. Να δούμε εδώ τι γίνεται από εδώ. Θανάση. Έλα, καλημέρα, ήρθες. Έλα, ήρθα. Τι να κάνω? Πού να βοηθήσω? Τάλαρο να βοηθήσω. Θα μπεις τώρα μέσα μετά το φεύγω. Εγώ θέλω χειρονακτική δουλειά. Μπες μέσα να πατήσεις. Κανάς θα βγουν. Έτσι να δούμε αν πάρουν εδώ οι αποστάτες τροφές. Πάτα φρένα, βάλε μπροστά και πάτα φρένα. Πατάμε φρένο να δούμε. Βάλτε μπροστά τα αμάξι. Παίρνεις τροφές. Γαμί το εργαλείο. Ωραίο το μπουζόκλειδο. Τι δύναμη έχεις, ρε μαλάκα? Τι θα κάνω εδώ? Τι θα αλλάξουμε? Μάστορα. Ήρθαμε να αλλάξουμε δίσκους και τα κάτω εδώ στο Jimny. Για να δούμε. Να πάμε για δοκιμή μετά στο βουνό. Θα πάμε και off-road. Άμα δεν έχεις πουζόκλειδο, έχεις τη βαριά. Σβήσ' το αμάξι. Βγήκε ο Στάτης. Εσύ τι πες? Βγήκε. 2,5 ποντούς. Τι 2,5 ρε, το 2,5 πόντους είναι αυτό. Πόσο? Το Αυτό πολύ. εδώ είναι... Το πολύ 2,5. Όχι, ναι, το πολύ. Αντί να έχει ένα πεντάριο τάλαρος πάνω με ένα body lift 4 ίντσες, να πούμε εδώ, να βλέπεις. Προσπαθούμε εδώ να κάνουμε δουλειά. Πώς θα συμμετάσχουμε? Σήμερα τα αλάνια είναι στο Βέρμιο και εμείς αλλάζουμε τα κάκια. Θα πάμε Καβαλά. Τέλος του μήνα με Hilux, γιατί να πάμε και με ένα σοβαρό άμαξι επιτέλους. Κάτσε Καβάλα, Θανάση. 23, 26, πότε. Η βοήθεια μου εδώ σήμερα είναι πολύ σημαντική. Έλα, Μάστορα. Έλα. Βλέπετε, έτσι. Χωρίς εμένα θα κάνετε μαλάκες. Καλό το κουλουράκι. Μια χαρά. Έλα, Μάστορα, έλα, λίγο ακόμα φάει. Μπράβο. Λέγω κομμάτι. Άρε τα κουλουράκια θαράτα. Θα στα κομματένεις τώρα. Κύριε πρέσβη. Λοιπόν, άμα δεν φτιαχτεί αυτό, δεν μπορούμε να ξαναπάμε σε event, οπότε καταλαβαίνετε ότι πρέπει να γίνει καλή η δουλειά. Το Βέρμιο το χάσαμε, η Ιωάννινα, επόμενο, Καβάλα, κάποιο θα... Τι κάνεις τώρα? Ταξίνο. Ταξίνεις! Δεν ακούστηκε ωραίο. Για ποιο λόγο ταξίνεις? Θα κλείσω τη μουσική γιατί το YouTube σας το πετάξει. Ναι, μου το πετάει, μου φοβάσαι. Όχι, και το άλλο το βίντεο είδες, μου ζήτησε συγγνώμη. Το πέρασε μετά ξανά. Μου είχαν κατεβάσει παιδιά βίντεο στο YouTube για πνευματικά δικαιώματα. Απίστευτο έτσι, για ένα τραγούδι που είχε βάλει από το TikTok. Και το YouTube το αρνήθηκε. Αλλά εντάξει, μετά έκανα ένσταση και ξαναμπήκε το βίντεο. Για φέρει μου την καινούργια πλάκα.
Να αλλάξουμε την καινούργια πλάκα. Πλάκα. Πού είναι η πλάκα? Αυτή είναι η παλιά. Ω, παλιά, σαν καινούργια είναι. Ωραία μάγκα. Εδώ γυαλίζει το νέο πράγμα. Για πάρε καινούργια. Κάτσε να μου φύγει και θα μου πέσει και θα σπάσει. Απλά το θέμα είναι ότι άμα κάνουμε τέτοιες δουλειές, πρέπει να πάμε και άλλα δουλειά. Βέβαια. Ο Γιάννης θέλει να φτιάξει το Jimmy. Εγώ θέλω να φτιάξω το Hilux. Ο Θανάσης θέλει να πάρει και αυτός Jimmy, λέει. Εγώ βρήκα ένα Jimmy 2800 πείτε. Και? Δεν έχω λεφτά. Όταν θα έχεις? Εδώ κοίτα μανάκα, εδώ κοίτα. Ωρε φίλε. Δεν Θανάση. Κοίτα εδώ. Τι γίνεται εδώ ρε βαλέκα? Ναι, ρε, το ξέρω. Κοίτα εδώ. Αυτό ακουγόταν. Πω από παιδιά. Όλο εδώ. Ένα διαρκώς άγνωμο. Στο τελευταίο event που λάβαμε στη Λάρισα, φύγαμε 4 ώρες μετά την πίστα με αυτόν τον θόρυβο. Εδώ, να μας τώρα. Μπροστά σου. Είναι και το δωμάκι πάνω. Τα 4 είναι εδώ. Τι να το κάνω. Από τα πηγάκια τα βγάζεις θα μέσα στο περιφερειακό. Τα πιστολάκια. Και καινούριο δίσκος. Δεν έχει σημασία το παλιό. Εδώ έχουμε το παλιό και εδώ έχουμε το καινούριο. Βλέπετε έτσι. Καμία σχέση, εντάξει. Εντάξει. Θα κάνει γκρου. Τα τακάκια που είναι. Θα τα κάνει εδώ. Τα καινούργια. Για πάμε. Προσπαθώ να βγάλω τα πιστολάκια. Εδώ κοιτάει ακάκι. Για να το δούμε. Γεια. Έλα, παιδιά. Εδώ, Το ίδιο. το ένα μόνο το λαμάκι. Μόνο λάμα και το άλλο Και το άλλο φουλ. Όπο, φίλε, τι είχε κάνει. Πώς γυρίσαμε από τη Λάρισα έτσι, ρε. Γυρίσαμε εδώ με το... 4 ώρες και κάτι. Λοιπόν, παιδιά, βρείτε εσείς τη διαφορά ανάμεσα στο καινούργιο και στο παλιό. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το καινούργιο, ποιο πιστεύετε ότι είναι το παλιό. Βλέπετε έτσι. Κοιτάξτε εδώ ψωμί. Το άλλο εδώ, παιδιά, έχει σιώσει. Τι έκανε το άλλο έτσι. Αμάν. Γι' αυτό τα αλλάζουμε όλα έτσι. Αλλάζουμε και τη δισκόπλακα, τα κάκια, τα πάντα. Το αμάξι βάραγε. Εν κινήσει, δηλαδή μόλις εκκίναγε και γύριζε, άκουσε ένα περίεργο ήχο. Θα τον έχετε ακούσει όλοι φαντάζομαι. Κάποια στιγμή. Γιάννη, έλα ρε. Βρες τη διαφορά. Ποιο είναι το καινούργιο και ποιο είναι το παλιό. Για δες. Ίδια μου φαίνεται. Θέλει και κόκκινες λαγκάρες. Άστο. Μηχανικός εγώ. Τι θέλεις αγόρι μου. Θες και κόκκινη ραγκάρα να πούμε. Έχεις μάκα αυτό, δεν. Νομίζω ότι έχεις αμάξι. Μπράβο. Φτιάχνει εδώ υπόβαθρο ο τάλαρος για να γίνουν βαφές. Δεν είναι καφέζο, να μην βάλω. Βγήκε εύκολα αυτό σε πρώτη. Σε τι φάση βρισκόμαστε. Βγάλαμε τους όλους. Ανοίξαν όλα. Βγάλαμε τις στόλους για να έχουμε περισσότερο χρόνο να δουλεύουμε. Και δεν θα τους ξαναβάλουμε εννοείται. Και ιδανικά πρέπει να κόψουμε με τροχό και το φτερό εδώ. Από εδώ για να... Τι, έχουμε βάλει μεγαλύτερη διάσταση στο σουζουκάκι και βρίσκει λίγο όταν κόβεις το τιμόνι το λάστιχο. Βάψαμε και κόκκινα βασικόφρενα όλα εδώ. Έτσι λίγο για το μάτι. Ναι, δεν μπήκε.
Μπράβο. Βγάλε τροχό. Χειρουργείο. Κάτι κάναμε, Θανάση, Όχι απλά κάτι. Εδώ το φτερό το είχαμε αφήσει σε ένα event στη Λαμία με τον Γιάννη. Σε ένα χώμα που δεν πιστεύαμε τίποτα θα βγούμε, αλλά βγήκαμε. Λάσπη, είχε μπει όλη η ρόδα μέσα. Ανηφόρη. Και όμως βγήκε το σκυλί. Και δεν βγήκαν άλλα αμάξια με μπλοκέ και με... εργάτες. Βγήκαν δηλαδή με εργάτες, αλλά βγήκαμε έτσι. Ελεύθεροι. Πώς πάει, έλα. Ξύλωνε. Βγάζε τις σακούλες να τα βάλουμε πάνω. Θα δοκιμάσουμε και τα δισκοφρενά μας τώρα τα καινούργια. Να μην κάνουν γκρου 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 γκρου. Μάστορα, ποιο είναι το κανονικό σου επάγγελμα? Θανάση, τι δουλειά κάνεις? Ηλεκτρολόγος, γιατί πολεμάς εκεί τότε? Κάνουνε που είσαι στα χέρια σου. Έτσι. Θανάση για όλες τις δουλειές. Ηλεκτρολόγος εγκαταστάτης, αλλά κάνει και για μηχανικός αυτοκινήτων. Εντάξει, για λίγα πράγματα. Α, δεν είσαι για να ανοίξεις συνεργείο? Έλα ρε. Τα χαρά τα καταφέρνεις. Βοηθός ο Γιάννης. Κάμεραμαν εγώ. Εγώ πήγα από πάνω. Ωρε ψωμί, πώς ήταν πριν και πώς είναι τώρα, παιδιά. Μπήκανε και οι μουσικές. Ο Γιάννης δεν μπορεί να δουλέψει χωρίς μουσική. Εσύ Θανάση μπορείς? Και εγώ γουστάρω μουσική. Για δείξε μου το τακάκι εδώ, τι γίνεται. Να το τακάκι ρε μαλάκα. Δείχτα μου. Να το βγάλαμε το τακάκι. Δεν έχει και πολύ ψωμί, η αλήθεια είναι. Καθόλου θα λέγαμε. Δεν είχε τα ψωμιά, τα φλουριά τα είχε φάει. Κάμε και ο άλλος ο μάστορας εδώ. Αυτά είναι. Αυτό είναι το κατάλληλο ύψος. Άμα ήταν εκεί το gym. Θα φτάσει όμως, θα φτάσει. Καλαμάκια, τα τακάκια τα κρατάμε. Ναι. Κοίτα εδώ να δείτε. Γαμώ τη ζωή στα βάσα. Έλα βγάλε τώρα που. Μαλάκα. Μαλάκα έχει γίνει ίσιο, κοίτα πω. Εδώ, κοίτα εδώ τακάκι ρε μαλάκα, λογικό είναι. Αυτό είναι. Δεν έχει Το αμάξι, εδώ δεν παιδιά, έχει έκανε σπάσει. Το ξέρω, ναι, αφού Περνούσε ο τάλαρος και έκανε. Έχει πάει από μέσα. γιατί το πειράζει. Για ποιο λόγο άραγε? Ναι, ο λόγος. Γι' αυτό είναι Τζίμνη. Σταμάτα λίγο. Μηδέν. Έχεις ξαναδεί έτσι, Θανάση, τακάκι? Όχι, δεν έχω καταλάβει. Τι έχεις ξαναδεί γι' αυτό? Μάστορας τώρα. Ο Mastermind είναι. Μας πήγατε από την προηγούμενη εβδομάδα. Και Α, ναι, η μία εβδομάδα αυτή. Φτιάχνε. Και όμως
Κουμπώνει, ναι. Τις κόβλακες τις βάψαμε και μετά τις πιάσαμε με τα μαύρα χέρια. Πώς σας φαίνεται? Εντάξει. Είναι λίγο κόκκινη με μαύρη. Βάλαμε τις αποστάδες πάνω. Πω, έχει αλλάξει το πάτημα του φρένου κάτω τώρα που έχουμε βάλει τα καινούργια. Τα χάλια και τις κόβρες, δεν έχει καμία σχέση. Τώρα πατάω φρένο για να μπορούν οι άλλοι να βιδώνουν τις αποστάτες πάνω. Κουμπώνουν, κουμπώνουν! Πάτα, τάλα ρε, πάτα! Θα έχεις αλαμάξει σήμερα τα φρένα σου. Θα πατάς και θα το νιώθεις. Δώσε, δώσε. Δώσε λίγο πόνο. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει. Έχουν κουμπώσει όλα σωστά πάνω. Βάζουμε τώρα και τα λάστιχα. Και πάμε έξω να το δοκιμάσουμε. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Αλλαγή δισκόπλακα, στακάκια. Είδατε σε τι κατάσταση ήταν τα παλιά. Γιάννη, τι έχεις να πεις, εντάξει, ευχαριστημένος? Με το Θανάση? Με τη βοήθεια, με μένα? Δεν απαντάει. Θανάση, τι έχεις να πεις, ευχαριστημένος? Θα κάνουμε και άλλα βιντεάκια να σε βλέπουμε να μας θερεύεις? Άμα θέλετε. Βεβαίως και θέλουμε. Λοιπόν, παιδιά, αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe. Subscribe. Ξέρω τι κάνω τα σχετικά. Θανάση, γεια. Γιάννη, γεια. Για να δούμε το τζιμνάκι. Τα έχει τουλάχιστον φρένα. Γεια σας.